Και γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο με τον Μικαέλ είναι κανονικά το όνομά του, είναι ο ξαδελφός μου. Μπείτε και στο δικό του κανάλι, κάντε του εγγραφή και σε μένα για να πάρουμε πλακέτα, θα κάνουμε giveaway. Ναι, άμα κάνετε εγγραφή. Άμα κάνετε εγγραφή, άμα δεν κάνετε εγγραφή, Μικαέλ, καλά δεν τους λες. Ναι, και Μάρτιν θα παίξουμε. Σήμερα θα παίξουμε Roblox, παιδιά. Τώρα με Robux, αλλά άπειρα λεφτά, Ναι, αυτό. Εγώ θα παίξω από το κινητό του μπαμπά μου, ρε παιδί μου. Πρέπει να μου δώσεις Robux. Όχι, εσύ θα μου δώσεις. Μα παίζω από το κινητό του μπαμπά μου. Ναι. Έλα, πες. Ρε φίλε όμως, τι είσαι εσύ ρε. Στέγομαι. Να ρε, από το κινητό του μπαμπά μου παίζω. Να δες. Ναι. Φίλε, δεν μπορώ να μπω. Περίμενε. Για αγνοήστε το ήχο. Γιατί να αγνοήσουνε τον ήχο. Ακούγεται. Α, ναι παιδιά, αγνοήστε τον ήχο. Παιδιά, βάλτε like και εγγραφή. Α, εντάξει ρε, παίρνω 10.000 σήμερα. Εντάξει ρε Μικαέλ. Όπα ρε, έριξα. Πού είσαι? Εσύ που είσαι? Μικαέλ, εδώ είμαι. Περίμενε γιατί ένα βελάκι μου δείχνει. Τι θέλει αυτό το βελάκι? Ξέρω ρε παιδί μου. Μικαέλ, έλα εδώ πέρα. Α, δεν ξέρω. Περιμένετε λίγο παιδιά να χαμηλώσω τη φωνή γιατί νομίζω θα μας κάνουνε. Εδώ πέρα βρέει. Εδώ που πηδάω. Φτιάξε άλλο σπίτι. Πήγας. Όχι, δεν πήγες. Εδώ είμαι ρε. Για μου. Ανάσε ρε. Πω, έλα από εδώ ρε, έλα από εδώ. Όχ, μου βάζουν λεφτά. Τι λες ρε. Όχ, μου βάλανε. Πόσα ρε. Εντάξει, 1.000. Παιδιά. Ναι. Ρε φίλε, έχω πάρει 150.000. Σταματήστε. Για εγώ το μέλε. Χαλάρωσε, θέλω να δώσει 1.000.000. Σταματήστε ρε μπρο, θα δώσει 100.000. Σταμάτα να του δώσει 1.000.000 μπρο. 1.000.000 μου δώσανε ρε. Όχι, εγώ θα σου δώσω. Εντάξει, ευχαριστώ ρε. Ρε, με πληρώνουνε. Όπα Μάρκ, τώρα γίνεται. Ω, παιδιά, κοιτάξτε εδώ πέρα, κοιτάξτε. Α. Εγώ του δίνω 1.000.000. Τι το λέει. Σε πλήρωσε κάποιος 100.000. Παιδιά, κοιτάξτε εδώ πέρα ο Μικαέλ. Κοιτάξτε εδώ πέρα. Πού είναι ο Μικαέλ? Νάτος. Κοιτάξτε με το σφυρί εδώ πέρα ο Μικαέλ. Μπαμ. 1.000.000. Ωραία παιδιά, Μικαέλ, κάνει και το δικό σου εδώ πέρα δίπλα ρε. 1.000.000. Τι να με κάνεις 1.000.000 ρε. Έχεις 1.000.000 Robux. Κάτσε να σου δώσω. Όπα. Ωραία, έχω, εντάξει, καλά. Έχω 1.000.000. Οκ. Περίμενε. Εννοούσα 1.000.000. Α, Επειδή έχεις 1.000.000 μου δίνεις. περίμενε. Κάτι να κάνω. Εδώ πέρα. 1, 2, 3. 2, 3. Όπα. Και να σου πιάσω. 10 million. Όπα, σε ποιο είναι Robux. Φαντάζομαι θα δώσω. Πλήσε εμένα. 100 million έχω. Και όποιος θέλει. Έλα, δώσ' μου 1.000.000. Περίμενε. Περίμενε ρε Μικαέλ.
μπορείς να δώσεις κάποιος 1.000.000. Να έρχομαι. Τι γίνεται ρε, τι γίνεται. Κάτσε ρε, πόσα... Μίκαελ, αυτός γιατί είναι στο δικό σου. 2.000. Μίκαελ, πού είσαι. Κάποιος μου έδωσε 100 Robux. Ναι, Τι για- είναι Robux. ναι, Όπα, γιατί είναι στο σπίτι σου αυτός. Άιντε ρε. δώστε μου Robux. Δώστε μου Robux. Έτσι μπράβο. Αύριο είναι η καλύτερη... Αύριο είναι η καλύτερη μου μέρα. Δώσε μου 2.000. 2.000. Δεν έχω 2 million ρε, δεν έχω 2 million. Δεν είναι μέσα. Μπράβο. 9.000. Μπράβο κορίτσι, μπράβο κορίτσι. Ποιος είναι αυτός ρε. Εσείς. Σου Εσύ μου δώσες 1.000.000. Wow. 3 σου έδωσα. Τι λέτε. Τι. Όχι εντάξει πλάκα. Έλα ρε Κέβι. Σου κάει. Ωραία, βάλε μου πάλι σε μένα. Βάλε μου σε μένα. Μετά παιδιά θα παίξουμε Rivals, αλλά θα παίξουμε 2v2 γιατί ο Μικάελ φοβάται. Δεν φοβάμαι, απλώς έχει αγοράσει όπλα και εγώ δεν έχω παίξει τόσο πολύ Rivals. Και δεν το που έχει πιο πολύ μεγάλο level. Εγώ δεν παίζω άλλο Rivals να είναι έτσι. Μπορώ να παίξω. Αλλά που είσαι να σου δώσω ένα εκατομμύριο να έχει εγμή. Εδώ είμαι ρε. Δεν έχω ένα εκατομμύριο, θα σου δώσω Καλά, άμα δεν έχεις, δεν πειράζει. 800. Μπράβο, ναι. Μέχρι λίγο κόλλησα. Παιδιά, αυτό που κάνω σίγουρα δεν είναι λίγο περίεργο. Ναι. Θα δούμε λίγο τι κάνω. Μπορείς να σταθά. Μετά θα παίξουμε Rivals, αλλά παιδιά... Περίμενε. Καλά, μετά θα παίξουμε Rivals, αλλά 2v2 με το Μικαέλ, γιατί... Δεν ξέρω που πηγαίνω. Άμα γάω, δεν ξέρω που πηγαίνω. Τι κάνει ρε. Όχι λίγο. Εντάξει. Ναι. Όλοι θέλω να πάμε φρέ. Λίγο queen. Περίμενε. Περίμενε πάω να χάσω επειδή κόλλησα. Please don't... Please Donate. Εντάξει, θα σου βάλω 100, δεν πειράζει, καλά είσαι. Όχι, εντάξει, πλάκα σου έκανα, φίλοι. Θα πάρεις... Περίμενε. Περίμενε. Πάρε. Θα δώσει πιο τόσο λόγο. Άμα δεν δώσει, είσαι... Δεν θα δώσει. Ρε, θα μου δώσεις. Ουόι. Τι τώρα βλέπω. Ο Καϊβούης. Μπούζι. Oh my god. Πού είναι αυτός ρε, να έρθει να με πληρώσει. Περίμενε το αδέρφια αυτό γιατί δεν ξέρω. Εσύ. Σε ένα εκατομμύριο μάλλον. Και βεβαίως δεν είμαι εγώ. Φαίνεται. Ναι, αυτό ήταν λίγο cringe. Please 100.000 cuz I am broke goal 1 million. 1 million έχει παγίδι ρε μαλάκα.
Γκολ 500 million. Πού είσαι? Α, πού είμαι, έλα ρε, έρχομαι, περίμενε. Α, εντάξει, το βρήκα πώς. Α, το βρήκα, ρε. Πού είσαι? Να δεις. Να, εδώ είμαι ρε. Πίσω ρε! Hello, baby. Μπορώ να δω εδώ μέσα κρυφά, κοίτα. Τι? Πού ρε? Ήρθα. Μπράβο. Μετά παιδιά θα παίξουμε Rivals, αλλά 2v2 ή όλοι μόνοι, δεν ξέρω. Πώς είναι το καλό όμπλα. Αλλά παλιά όχι. Παλιά. Όπα. Σε ποιο δώδωσε. Ξέρω σε ποιο θα δώσει. Εσύ το είδες. Δεν το είδα. Πού είσαι επειδή δεν βλέπω. Είμαι στο καράκι σου. Πού είσαι? Είμαι σε κάτι που λέει please 30 million. Please 30 million. Πού είναι το please 30? Ναι, δεν είσαι στο please 30 million. Είμαι. Τι? Μα είμαι σου λέω. Γεια σου. Ναι, παιδιά, σε λίγο θα κλείσει το βίντεο. Ναι, καλή, γιατί κοιτάς πάνω. 1.668.000. Πού είσαι? Ανάσε. Πού είσαι? Είμαι στο καράκι εκεί που λέει please donate. Δεν είσαι εκεί. Είμαι εδώ. Δεν είσαι. Ο Μικάλη είναι ψεύτης, δεν είναι εκεί πέρα. Θα μου δώσω το. 1, 2. Κάτσε σου δώσω 1 εκατομμύριο. Αλλά πρέπει να περιμένουμε λίγο τα φάγια. Πάγαλη! Πάει πάλι. Μάτι! Έλα. Όπα! Δείχνει έτσι. Όπα! Όπα! Σου δώσω. Δείχνει έτσι. Σου έδωσε 100.000. Τι? Παιδιά, δεν μπορείτε να το πιστέψετε. Μικάλη, μπες λίγο σε αυτό το παιχνίδι που παίζαμε ρε. Όχι, περίπου. Οκ. Μικάλη, υπάρχει. Αυτό δεν μπαίνω σίγουρα. Αυτό δεν μπαίνω σίγουρα. Καλά, πάμε Rivals. Όχι ρε, πάμε λίγο σε αυτό το παιχνίδι. Μπες λίγο, είναι ωραίο. Το έχουμε παίξει, το είχαμε παίξει νομίζω εχθές. Βγήκε Brook Tower 3. Τι λέει ρε. Πας κάπου και έρχεσαι, εντάξει, μπράβο. Δεν πεθαίνω. Και άμα... Γι' αυτό... Έλα ρε φίλε, πώς... Γεια. Όχι warning.
Όχι warning. Μικαέλ, warning. Warning. Καταιγίδες. Όχι. Ναι, πέθανε. Μπράβο. Έκανα κολοτούμπα. Μικαέλ, βγήκε Brook Tower, όπως αυτό που παίζουμε, part 3. Τρίτο. Τρίτο. Μπήκε στο τρίτο. Μαζί σου μπήκα. Α, να σε ρε. Ωραία. Ναι. Να το ρε, το τρίτο εδώ. Μαζί. Μα το ξέρω αυτό. Ας κάτσουμε εδώ. Τι να κάτσουμε εδώ ρε Μικαέλ, έλα πάμε, έλα. Να πάμε καλή. Ναι, τι είναι. Περίμενε. Όχι. Πρέπει να βρούμε... Cancel. Σμαπείς να το γράψω. Όχι, Μικαέλ, όχι Dark Knight. Μικαέλ. Ξέρεις ποιο τέτοιο μπήκε. Το Knight. Το Dark Knight. Τώρα βγήκε. Ήταν το αγαπημένο μου. Και εμένα ρε φίλε. Εμένα είναι ο σεισμός. Που χάνουμε πράγματα ρε φίλε. Τι λέει ρε. Καλά ρε κορίτσια, δεν μπορείτε να ανεβείτε. Να ρε, τόσο εύκολο είναι ρε. Άντε ρε Μικαέλ, σε περιμένω μία ώρα. Πάλι πέθανε ο Μικαέλ. Δεν πέθανε. Θα πάω εδώ πέρα γιατί σε 7 σεκόντ, σε 6 σεκόντ, σε 5 σεκόντ, σε 4... Τι έγινε? Rival, δεν έγινε. Οκ, πάμε. Πάμε. Ρίναλς. Ρίναλς. Πώς κάνουν αυτά τα challenges στο τέτοιο ρε? Ποιο τα challenge? Εννοώ ότι διαλέγουν στα 30% και αυτά. Πάω ξανά εκεί στο μέρος μου. Ποιο μέρος σου ρε? Εκεί που το χρειάζομαι. Ρε έλα τώρα πάμε να παίξουμε 2v2. Έλα γρήγορα 2v2, έλα γρήγορα. Γρήγορα έλα. Έλα γρήγορα. Έλα ρε φίλε μου το... Τώρα πάμε από εδώ, Μικαέλ, ξεχάσα ότι δεν έχω καλά όπλα στο κινητό του μπαμπά μου. Δεν πειράζει, υγεία. 2-2. Γαμώ το 2-2. Οπα, εντάξει ρε φίλε, δεν μπορείς να πάσεις από εκεί γιατί 75% ρε φίλε. Ωραία, θα πάρω αυτό, όχι. Θα πάρουμε αυτό και αυτό. Εγώ πάω να πετάξω. Φαντάζομαι να έχει σνάιπερ αυτός μου το 28 level. Μπορεί. Δεν γίνεται 28 level να έχει Level. 28 ναι. Έχασες. Έχασα, το ξέρω γιατί. Ρε φίλε, αυτός παίζει με τα χέρια. Εγώ... Τι είναι το πιο εύκολο πράγμα. Ένας παίζει εκεί το ένας σε πολιτέ, ένας εκεί το ένας σε πολιτέ. Oh my god, όχι! Κάτι έφαγα. Έφαγα λέω. Τύφλωσα. Ναι, αυτό. Ρε φίλε, γιατί... Εγώ σε τύφλωσα. Είσαι ότι να... Ρε φίλε. Να πετύχω και σου πήγε εκεί. Όχι ρε φίλε, πώς το έκανες? Άκανες κουλίκε. Ναι, τώρα την έφαγα. Και εγώ την έφαγα.
είναι το προβατή. Το φίλο μου. Ρε φίλοι, πρέπει να παίξω από το δικό μου κινητό μετά, όταν κλείσω το βίντεο. Σίγουρα. Παιδιά είναι ουμπάς. Πάμε! Παιδιά, είναι easy να πετάμε, αλλά ξεκινώσει δεν είναι. Ναι. Έπαιξες. Μπορεί και όχι. Άμα το σκοτώσει αυτό... Ανέβηκε! Φίλε! Έλα εντάξει, Ρε φίλε, έχουνε τέτοιο όμως. Ναι, πάνε εκεί πέρα κάψε στη φωτιά. Ναι, μας κοροϊδεύεις. Καλά, τώρα θα δεις. Τώρα εγώ θα πάρω bow. Να δούμε. Ναι, μπορεί στο... Ωχ, τον πέτυχα κάποιον. Μα... Γαμώ το ρε. Εντάξει, ναι. Θα τους τον θα νικήσει. Όχι! Όχι! Δεν Φίλε... Έχω 24 κλειδιά. Ναι. Ρε παίζω ένα Βιέννα με κάποιον με 141 level. Μικάλη, πες γρήγορα ένα Βιέννα. Μπράβο! Ναι, αυτό δεν πήγε πολύ καλά γιατί σε 60 level είμαι... Μπορεί και να... Δεν ξέρω γιατί την έβαλα. Είσαι πολύ κακό. Με τη Βανέσα εδώ πέρα έχανε η Βανέσα μια φορά, έχανα εγώ μια φορά. Με την αδερφή. Σου τι πήρα από και δεν έχει πάρει. Και πάλι. Είσαι μπας. Εντάξει, είσαι μπας. Μαλάκ! Για... Παιδιά, στο κινητό του μπαμπά του είναι άκρος, ενώ στο κινητό του είναι πιο δόλος. Ναι, μη... Λίγες φορές με νικάει αυτός, παιδιά. Με τρόμαξε. Όχι, σαν δεν χτυπάμε εγώ ποτέ. Εσύ δεν χτυπάς ποτέ ρε. Να έχω φοβήσει. Μαλάκα. Να έχω σε πετύχω. Δεν μπορώ να σε πετύχω. Παιδιά είναι το νεκό. Σε πετύχω. Θα σταματήσει. Δεν μπορεί να με πετύχει. Όχι. Έλα ρε φίλε, αυτό ήταν αστείο. Το ξέρω ρε μπρο. Όχι. Έλα να σου σκοτώσω μια φορά πέθανε. Είναι φοβητσιάρης. Είναι φοβητσιάρης, επειδή με φοβά. Όχι! Με πέτυχε μέσα στο τέτοιο. Σε πέτυχα μέσα στο τέτοιο, επειδή είμαι στο τέτοιο. Τι, στο τέτοιο ρε. Πάλι έβαλε αυτός ρε. Ναι! Άρα μέχρι να φύγω. Εγώ κόσμο δεν
Εσύ κάθεσαι εκεί πέρα μέσα, αυτά θα φύγουνε γρήγορα. Θα κατορίσω πάνω μου, ρε. Πάνω του, πάμε λίγο, πάμε λίγο, πάμε λίγο, πάμε λίγο, πάμε λίγο, πάμε λίγο. Άντε μουσική. Μπορείς να σταματήσεις. Τώρα θα χάσεις. Δεν το φέρει. Όχι, όχι, όχι. Τι 82 ζωή, ρε. Τώρα θα δεις. Flashbang. Όχι, την έφαγα στα μούτρα. Τι θα πάεις, με είπες κάτι. Με είπες κάτι. Με είπες κάτι. Λίγο. Όχι, όχι, ήμουνα κοντά σου, ήμουνα κοντά σου. Ένα τελευταίο κλειδιά, ένα τελευταίο. Οχ, έχω 15... Περίμενε λίγο γιατί έχω 15 κλειδιά. Τι να πάρω. Τι μπορώ να πάρω με 15 κλειδιά, ρε παιδιά. Δεν μπορώ τίποτα. Τώρα πάμε να βγαίνεις. Ένα βγαίνω, ωραία. Αϊντεκτουμόι. Είδα. Αϊντεκτουμόι. Τι θέλει ο άλλος, ρε. Μπιφ. Από χαμπάρι. Δεν θέλω αυτό για να το... Ναι, και τζάμα μου το βάλεις επειδή δεν πέταξε. Τι σου πας. Όχι, όχι. Είπες κάτι ή δεν άκουσα καλά. Δεν άκουσες καλά, ρε. Ναι, είσαι μπας. Το άκουσες. Μα κι εγώ τρέχομαι. Δεν μπορείς να βάλεις καμία ζωή, ρε. Απλώς αν δεν πάει. Δεν φταίω, εσύ ξεκαθαρίζεις τόσο. Είπες κάτι. Ναι, χθες. Είπε χτες μια φρικιά. Έκανες. Και θα προχωρήσει. Ναι. Δεν φοβήτσαι. Κοίτα πόσο ζωή είχα. Το τόπο. Είμαι. Θα σου πω, κύριε. Όχι. Δεν θα ράξει το κλειδιά. Με έπαιζε κάτω. Όχι.
Δεν μπορώ, θέλω πιτσάτα. Τι θέλεις? Αυτό το όπλο. Καλά, θα πάρω τα πιο άχρηστα, άντε. Γιατί θα πάρεις? Μου βάλες. Τι? Δια. Άντε, γεια. Παιδιά, κλείνω το βίντεο. Μικαέλ, πες χαιρετισμούς στα παιδιά και like και κουδούνο καμπανάκι. Ναι, παιδιά, τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Και κάντε εγγραφή στο κανάλι του το παιδάκι. Παιδάκι λέει, κάντε μου εγγραφή παιδιά, απλώς. Άντε, bye.